Γιατί τα δύο αυτά κορίτσια έχουν ένα σοβαρό θέμα μεταξύ τους. Διεκδικεί η Φέη Σκορδά τον Νίκο Συρίγο. Φέη, να είναι δυνατόν εσύ Φέη. Αυτόν πάει να διεκδικήσει. Καλά, έχει κάνει και χειρότερες επιλογές. Ναι, εντάξει, εδώ τα λέμε. Τον διεκδικεί λοιπόν και το Μέγκα αναγκάστηκε να τους πει κορίτσια, προσέξτε, εσωτερική μετακίνηση δεν γίνεται σε καμία περίπτωση για καμία απολύτως εκπομπή. Όχι μόνο για τις δυο σας, αλλά για όλες. Λοιπόν, οπότε ο Νίκος Σύριγος βλέπουμε να μένει εκεί που είναι και να τελειώνει η υπόθεση. Αν και νομίζω ότι... στην Πάρκιν ανήκει ο Σύριγος. Δεν παίζει ρόλο αυτό. Η μετακίνηση μπορεί να γίνει και να φύγει. Εντάξει, ναι, οκ, εντάξει. Οπότε μένει Μπάρκιν, αυτό θέλω να πω. Μένει στην Πάρκιν, ναι. Το θέμα είναι λοιπόν, μπορεί να μην μείνει στην Πάρκιν, να πάει πουθενά άλλο, δεν ξέρει τι θα γίνει. Λοιπόν, το θέμα είναι ότι μου κάνει πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση που αυτό τους έχει οδηγήσει να μην μιλάνε μεταξύ τους.